Λοιπόν, παιδιά, έχουν βγει τα αποτελέσματα για 3 μέρες αυτή τη στιγμή. 3-4 μέρες, άκυρο. Λοιπόν, να σας πω και ποιες μέρες θα μπει ο καθένας σας και τι ώρες θα μπείτε. Λοιπόν, ακούστε. Λοιπόν, σήμερα θα μπει το Dark Wolf Rebel. Ώρες θα είπε και πάλι λέγοντας. Θα μπει το Dark Wolf Rebel στις 4 παρατέταρτο. Παρατέταρτο, ναι, παρατέταρτο. Αύριο θα μπει ο Decathlon Lloyd γύρω στις 3 και μεθαύριο θα μπει ο Ranger Redguard, πώς λέγεσαι σήμερα, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα πώς λέγεσαι. Εσύ τέλος πάντων είναι ο τρίτος που Ranger κάπως, ναι. Την Τετάρτη γύρω στις 5, βασικά 5, 4.30, εντάξει. Αυτά. Στα Dark Wolf θα περιμένω.